Γεια σας παιδιά, σήμερα εγώ και ο Ρούμπεν Νόελ να παίξουμε έτσι παιχνίδι indoors. Πάμε Ρούμπεν Νόελ. Ρούμπεν πάμε εδώ. Δύο παίχτες. Έλα. Μπέρε. Μπράβο. Το mission μας είναι να περάσουμε 50 level, δηλαδή φιγούρι. Ναι, όμως τούτο mission είναι τόσο εύκολο, είμαι σίγουρος ότι να το περάσουμε. Ναι. Αλλά τώρα το Doors είναι λίγο πέλο και είναι έτσι. Γιατί είναι έτσι. Σήμερα να πεθάνουμε παιδιά, yay. Είμαστε τόσο Κοίτα, τόσο αχρήστο. Έτσι, guys, I got the key. Hey, hello guys. Κοίτα, Εντάρε. είναι σαν κάποιος έκλασε και έφτιαξε το door. Αλήθεια. Όλα αυτά. Come on, everybody. Πάμε. Oh, nice. Σήμερα να πιάσουμε δαμέ. Γιαμιάμ. Έχεις γιαμιάμ στο κόλο? Όχι. Θέλω κλειδί. Είσαι και φαίνεσαι το κόλο συμπατρίδεσαι. Παιδιά, ήδη έχω 85 λεφτάκια. Ήβρα κλειδί. Να περίμενε να πιάσουμε όλα τα γιαμιάμ. Ναι, πρέπει, ξέρω. Εγώ και... Γιατί βγαίνω κάτω στο κρεβάτι. Δεν είμαι. Κάτω από το κρεβάτι. Ω, παιδιά, ήδη έχω 135 λεφτάκια. Εγώ έχω 90. Τώρα έχουμε... Μότο. Το Spider σκότωσε τον Δημήτρη. Τώρα δεν έχει Αλλά εγώ έχω 155 λεπτά. Μην πιένεις κάτω από το κρεβάτι. Ρε. Τι κακό Ρούμπεν. Δάτε πιάμε. Επιάσαμε όλα τα γιάμια μου. Και εσύ επιάσες το Τιμόφι. Λοχ. Εντάρε. Αλλά εγώ έχω 155. Εγώ έχω 125 λεφτάκια. Εγώ έχω 160. Ώρα 1. Πάμε από το σχολείο. Τα σχολείο είναι, δεν θέλω να το πω, αλλά ξέρεις τι είναι το σχολείο? Είναι ναι, ο Χίτλερ φτιάξε το σχολείο για τα μικρά παιδιά. Για εκείνοι που ήταν στρατιώτες αλλά πέθαναν. Ντάρε, πάμε, εμπειρали. Πάμε φίλε μου. Πάμε φίλε. Γιατί είσαι λίγο μαύρο. Bye. Είναι σκοτεινά. Άμα μπει πυρ. Σκοτεινά. Μπορεί να μας σκοτώσει έχω 235 λεπτάκια. Μπράβο σου, δεν είσαι... Είναι. Πόρτα. Ρε φιέλο μπλο. Ρε η πόρτα μπορεί να μιλά. Γρήγορα. Αφιούμε. Ρας. Που γίνεται. Ο Ρας θέλει να μας κάνει ογωγό. I'm a Bobby pencil. Πόρτα 12. Σημαίνει πρέπει να Μα ρε, πάμε. γιατί... Ήδη ανοιχτό. Λοχ. Και loser. Ρε. Ρε, όταν κάνει κάτι ήχος, όταν κάνει παράξενο ήχο και μπορεί να είναι Screech. Ρε, αλήθεια μαλακία του τη φωνή. Ναι. Τι. Κακό Ρούμπεν. Είναι. Oh, I got the key. I'm a Bobby Bureau. Κλάσαμε. Hello. Rush. Ή ambush.
θέλει να μας κάνει γογογόρας. Αλλά δεν μας έκανε. Loser. Loser rush. Στην πόρτα 21 πρέπει να πάμε σε 22. Δηλαδή του το κάτω. Μάτι. Sick. Sick. Εντάξει. Δεν είναι sick. Όχι, είναι sick. Το είπα Palladium. Νιαμ νιαμ. Πόρτα 24. Μπορεί να είναι Fake. Θα με είναι 25. ένα σημαίνει είναι σωστό. 26 είναι μαλακία. Ανοίξε το πέτσι. Ήρθαν πρώτα. Nice, υβραφός. Μπράβο! Ως τώρα δεν βρήκα τίποτα. Λο. Έντα ούτε εγώ είμαι. Λεπτά. Α, ήβρα κλειδί, ήταν χαμέ. Δε, έλα. Ρաշ. Ρաշ. Γκέσικ, για άμπος, γκέσικ γκόρι. Go. Ανοίξε πόρτα. Γιατί? Τι κάνεις ρε. Μπροστάπλα. Door noise. Δικό μου. Nice. Τώρα έχω ακόμα και φανάρι. Ρε, γιατί, ρε, είχες φως. Είσαι σλιούχος. Ρε, αυτό είναι κακή λέξη. Α, μπράβο, Αλλά δεν είσαι. πειράζει άλλο φως. Άλλο φως να είναι δικό σου. Ντά, ευχαριστώ. Εγώ με φως. Αλλά φως, η βιταμίνα. Α, ρας. Ρος. Μιαου, Ρος. Και δεν θέλω να πεθάνω. Ναι. Δεν πεθάναμε. Πού να πάμε? Γιατί προχωρώ έτσι όπως... Σαν πέταφιλ. Yay, μάτια, sick. Τι? Ρε, ούτε τον άκουσα. Ναι, γιατί περπατούμε έτσι. Αλήθεια. Ντά, τώρα είναι. Morning. Morning. Today I'm gonna go for you. Ρε, έχω μόνο τον μισό χέπε. Μπράβο. Δεν μπορεί να εμποκεί. Μπράβο, πήγαινε και πιάσε το φώτο. Δεν ούτε είναι φώτο. Ρε, έχω κορονοβάιρους. Τώρα εσύ έχεις. Λοχ. Oh. Πάμε. Yay, so happy. Παιδιά, σήμερα να πεθάνουμε. Το sick. No, we're not yours. Και επομένως... Μέση. Nice. Μέση. Ναι, Μέση, Έπιασα μπράβο. λεφτάκια. Ναι, δεν θα Έτρα. πέσα. Sorry. Да, τελικά ήδη το challenge μας δεν είναι complete, ναι. 39 σημαίνει 40. Τώρα μόνος μου πρέπει να περνώ. Όμως αν περάσω, τελικά εγώ τελειώσα το challenge. Αλλά
Το challenge πρέπει να περάσουμε μαζί, γι' αυτό πρέπει να το κάνουμε ξανά. Νιαμ. Εντάξει. Τώρα πρέπει να πάμε στο φιγγούρι. Ναι, έχουμε ράσει. Εντάξει. Ναι, τώρα απλώς θα τον παρακολουθώ. Ναι, τώρα ο Ρούμπεν απλά να με παρακολουθά. Όμως πάλι, μπράβο Ρούμπεν, δεν επέφανες στην πρώτη πόρτα. Μα ρε, ο Σίκ ήταν εσύ. Θέλω να σου σκοτώσω, ρε. Ρε, έκανα όλα σωστά. Νομίζω ίντερνετ ήταν εσύ. Πάτε πάνω. Αφού, αν ήταν κάτι με ίντερνετ. Αν ήταν κάτι με ίντερνετ, ήταν και σε μένα να είναι κάτι. Ρε, απλώς ούτε καταλαβαίνω, έκανα όλα σωστά. Ρε, ήσουν μόνο ένα μέτρο πιο μπροστά. Δεν ξέρω. Σημαίνει είμαι τυχερός. Ναι. Να ξέρω. Ούτε έκανα κάτι λάθος. Ξέρω. Μπροχ. 48 είναι. 47. 47 σημαίνει. Ναι, νομίζω θα είναι. Α, ναι, ήταν εκεί. Αλλά έκανα τον δεν μου κόφτει. Θα του δεις. Εντάξει. Απλά τώρα πρέπει... Nice. Απλά τώρα δεν πρέπει να πεθάνω στο φιγγού. Εντάξει, ήρθαμε. Α, τι. Εντάξει. Πρέπει να βρω βιβλία για να βρω κότς και να φύγω που δάμε. Α, ήσουν νομίζω κάτι. Ναι. Τώρα έχω με τι να βρω το κότς. Νομίζω πρέπει να πάω πάνω. Ναι, εσύ. Α, το φιγγούρι έρχεται πάνω. Αφού είμαι εδώ, πρέπει να δω. Α, έχω και τα πιο σωστά. Εντάξει. Ωραία. Έρχεται. Да. Nice, τρίτο σωστό. Παιδιά, τρίτο σωστό, έχω 3 ήδη βρει και 3 σωστά. Όμως πάλι χωρίς τον Ρούμπεν είναι δύσκολο το challenge. Α, έρχεται δαμέ. Χρειάζομαι ακόμα ένα σωστό minimum, άλλο μπορώ να το μαντέψω. Εντάξει. Δαμέ chance ότι να μου βρει είναι έτσι 1% από 100. Όμως γίνεται αυτό. Μετά το φιγγούρι να πάω και να πεθάνω επειδή χωρίς τον Ρούμπεν το challenge δεν είναι σωστό. Νομίζω η ουσία ακόμα είναι. Ναι. Όχι, δεν είναι σωστό. Ναι, δεν το έχει δάμε. Εντάξει, έρχεται εδώ. Εγώ πρέπει να πάω πάλι εκεί στην αρχή.
και να δω κάπου εκεί βιβλία. Μπορεί να είναι εκεί. Πού είναι? Έρχεται. Да. Μπράβο, καλό φίγκουρι. Τώρα να έρθει δαμέ. Да. Έχω σανς να έρθω δαμέ. Πού είναι? Α, да. Έρχεται. Θα δούμε να δω. Πού είναι? Да. Πού είναι? Ναι. Όχι. Δεν είναι σωστό κατά λάθος. Πρέπει να βρω ένα σωστό και άλλο να το μαντέψω απλώς. Όμως είναι δεύτερο λαθασμένο. Ρε, ούτε ξέρω αγγλικά, φίλε μου. Ναι, nice. Τώρα πρέπει να πάω στο finish. Όμως ένα λεπτό. Ναι, εδώ. Πρέπει να πάω στο finish και απλά να μαντέψω. Rough. Εντάξει. Γρήγορα. Έρχομαι δαμέ. Ο Σπουτσίνος είναι εκεί πάνω. Κάνουν κάτι βλακίες. Έρχομαι δαμέ και... Εντάξει. Γιάου. Ανιώ. Εντάξει, είναι... 1-8-3. Μετά πρέπει να μαντέψω. 1-1-8-3. Εντάξει, το φιγγούρι έφυγε και τώρα μπορούμε να μαντεύουμε. 1-1-8-3. 1, όχι. 1-1-8-3-2. Όχι. 1-1. Έρχεται. Είναι 3 ή πάνω. 1-1-8-3 τώρα πρέπει να γράψω και 3. 8-3-3 τώρα. Πρέπει να γράψω 8-3-3 ναι. Πού είναι το. Εντάξει. 8. Αχ. 3. 1-1. 8-3. 4. Όχι. 1-1. 8-3. Πού είναι? Α. Да, είναι 5 ή πάνω.
1-1. 8, 3. 1-1. 8, 3. 7, 1-1. 8. Έρχεται. Εντάξει, σημαίνει 9. Ναι, τελικά σημαίνει ότι είναι 9. 8, 3. Τι, γιατί, αφού είναι 1-1. Όχι, τελικά 8-3. Ναι. Γιατί νομίζω έκανα λάθος. Σημαίνει 0. Μπροχ. 0. Τόση ώρα εμάντευα και ήταν 0. Λολ. Εντάξει, αλλά τώρα ξέρω απαντήσεις. 1-1. 8, 3, 0. Ναι. Wow. Το πέρασε. Εντάξει, καλά. Τώρα απλά πρέπει να χάσω τα πράγματα ότι είχα. Yes, hello. Τώρα πρέπει να χάσω, να κάνω κάτι βλακιά και να χάσω όλα τα πράγματα ότι είχα και να πεθάνω. Επειδή ο Ρούμπεν πεθάνουν. Και δεν θέλω να παίζω έτσι μόνος μου. Και το δεύτερο λόγο, σε λίγο να έχω... δεν να πεθάνω τώρα, μετά. Ναι. Δεν ξέρω την πόρτα, όμως δεν πειράζει. Да. Ой, τελικά είναι 54. Έχει μόνο έτσι. 51, 52, 53 ο Ρաշ. Όχι, σημαίνει 54 ο Ρաշ, ναι. Εντάξει. Δεν πειράζει. Έτσι κι άλλως να πεθάνω. Γιατί να βρίσκω κλείδι, μπορώ έτσι να κάνω. Hello. Περίμενε. Τούτο πράγμα δίνει... Εντάξει. Παιδιά, τώρα... θέλω να ψάξω κάτι room που να έχει λίγο φως για να χρησιμοποιήσω όλα τα πράγματα μου που δίνουν φως. Hello. Oh, nice. Πάμε εκεί. Αλλά τώρα έχω καλό φως. Πρέπει να ψάξω δάμε. Όμως αν δεν έχει δάμε, σημαίνει έχει αλλού. Και δεν πειράζει. Εντάξει. Φάναμε. Εντάξει, σε αυτό το βίντεο μας τελειώνει. Γεια σας όλους.
Bye bye.